Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο τέλεια και αρωματικά είναι αυτά τα κουλούρια. Πάμε να σου δείξω τα μυστικά. Παίρνουμε ένα μπρικ. Θα βάλουμε μισό ξυλάκι κανέλας, 3 γαρίφαλα και ένα φύλλο δάφνης. Αυτό θα το βράσουμε μαζί με 250 ml νερό. Μόλις πάρει μια βράση, σταματάμε και αφήνουμε να κρυώσει. Τα στερεά μας υλικά είναι μισό κιλό αλεύρι, μία μαγιά, μια κουταλιά της σούπας ζάχαρη, μια κουταλιά της σούπας μέλι, 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, μισό κουταλάκι κανέλα, μισό κουταλάκι γαρίφαλα,